Μέρα θα μου πεις. Από εκεί πάει. Κι εσύ που είσαι άνεμος μην τα φυσάς, δάκρυα είναι, θα στεγνώσουνε. Κάποιας αρρώστιας σκοτεινής στα πάθη του ντρεπόμαστε και κλαίμε. Λοιπόν σου Θεός ημών πάντοτε, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Με τα πνευμάτων δικαίων και τελειωμένων, κατσίκην του δούλου σου, σώτερα ανάπαυσον, φυλάκων αυτήν, εις μακάριαν ροήν, την παρασύτησαν, σου και σαν τον ξαφνικό με τα σημάδια στο λαιμό ζεστή και Αγία Πνεύματι Υιό Θεός ημών καταβάσεις άδει και τα εξοδύνας λύσας των εφεδημένων αυτό και την ψυχή του δούλου σου σώτερα ανάπαυσου και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Υποδέχεται για πάντα τον ποιητή της αγάπης, της ειρήνης και του ταιγέτου που γεννήθηκε σε αυτόν τον ευλογημένο τόπο, άφησε την τελευταία του πνοή. Όπως το ήθελε, κάτω από τη σκέπη και με την θέα του, κάτω από τη σκέπη του ταιγέτου και με τη θέα του γαλάζου της θάλασσας. Σεβασμιότατε, κύριε Πρόεδρε της Ακαδημίας, κύριε Αντιπρόεδρε του Συμβουλίου της Επικρατείας, κύριε Νομάρχα, κύριε Σκαλκαία, κύριε Δήμαρχε, κυρία Πατριανάκου, πρώην Βουλευτά Επικρατείας, κυρίες και κύριοι. Εκ μέρους του Συλλόγου των Φίλων του Αρχείου Νικηφόρου Βρετάκου που φιλοξενείται στη Δημόσια Κεντρική Βιβλιοθήκη Σπάρτης, σας καλωσορίζουμε στην γενέθλια γη του ποιητή που στόλισε με περίσσια ομορφιά και αγάπη ο δημιουργός και φροντίζουν όλοι οι Βρετακαίοι, οι οποίοι είναι απαξάπαντες εδώ. Σεβασμιότατε, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, σας καλωσορίζω και εγώ σε αυτή τη σεμνή αλλά σημαντική τελετή και λέω σημαντική γιατί αφορά τον μεγάλο Λάκωνα, τον μεγάλο Έλληνα ποιητή Νικηφόρο Βρετάκου. Εδώ στην Πλούμιτσα
που πέρασε τα παιδικά του χρόνια στο πατρικό αγρόκτημα, εδώ που έγραψε για αυτά τα βουνά, για αυτά τα δέντρα με το δικό του τρόπο γραφής, εδώ που ονειρευόταν να μετατραπεί σε ένα κέντρο περισυλλογής όταν ήταν αυτοεξόριστο στο Παλέρμο. Γι' αυτό ακριβώς, όταν ενημερώθηκα από το φίλο μου τον Κώστα τον Τζανετάκο για την πρωτοβουλία της Κεντρικής Βιβλιοθήκης Σπάρτης και του φίλων του αρχείου Νικηφόρου Βρετάκου, έφερα το θέμα στο Νομαρχιακό Συμβούλιο και ομόφωνα αποφασίσαμε να συμμετάσχουμε και εμείς σε αυτή την εκδήλωση. Γιατί πιστεύω ότι οι φορείς έχουμε υποχρέωση να προστατεύουμε την ιστορική και πολιτιστική μας κληρονομιά. Να προστατεύσουμε το έργο του Νικηφόρου Βρετάκου, να τιμήσουμε τον άνθρωπο Νικηφόρου Βρετάκου. Γι' αυτό πιστεύω ότι η επόμενη ενέργεια του Νομαρχιακού Συμβουλίου πολύ σύντομα θα είναι να αποφασίσουμε και με τις φωνές όλων να ζητήσουμε το 2012, που είναι έτος που συμπληρώνουν 100 χρόνια από τη γέννησή του, να είναι έτος Βρετάκου. Σε αυτή την κατεύθυνση ζητώ τη βοήθεια όλων και πάλι συγχαίρω την Κεντρική Βιβλιοθήκη Σπάρτης και τους φίλους του αρχείου Βρετάκου για αυτή την πρωτοβουλία. Ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε της Ακαδημίας Αθηνών, κύριε Αντιπρόεδρε του Ελεκτικού Συνεδρίου, κύριε Νομάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους του Εφορευτικού Συμβουλίου της Κεντρικής Δημοσίας Βιβλιοθήκης Σπάρτης, σας καλωσορίζω στη γενέτειρα του μεγάλου ποιητού μας, αημνίστου Νικηφόρου Βρετάκου. Η παρουσία σας ευχαριστούμε. Επιτρέψτε μου λακωνικά να σας αναφέρω ότι η Δημοσία Βιβλιοθήκη Σπάρτης έχει υποβάλει έτοιμα προς τον Υπουργό Πολιτισμού κ. Γερουλάνου να προβεί στην ανακήρυξη του 2010 ως έτους Νικηφόρου Βρετάκου, επειδή την 1η Ιανουαρίου του 2012 συμπληρώνονται 100 χρόνια από τη γέννηση του ποιητού. Ακαδημαϊκοί κύριοι Βενέλος Παλάντιος και Γεώργιος Μητσόπουλος παρίστανται νοερός στην τιμητική αυτή για τη μνήμη σου εκδήλωση. Η Ακαδημία, την οποία τίμησες, πάντα σε θυμάται και σε αναφέρει. Απόδειξη η παρουσία σήμερα εδώ του Προέδρου μας κ. Κώστας Βολόπουλου. Λατρευτέ μου Νικηφόρε, μόνον προσωπικότητες σαν τη δική σου, που τις χαρακτηρίζουν η αρετή, η καλοσύνη, η ευπρέπεια, η δύναμη να συγχωρείς τους εχθρούς σου, αν και δεν υπάρχουν κάνουν οι εχθρούς, και η αγάπη σου προς τη φύση, δόξασα την Ακαδημία, τη λακωνία μας, με το αρσενικό βουνό του στον Ταΐγετο, που τόσο αγάπησε, αλλά και την Ελλάδα ολόκληρη. Η ζωή σου μπορεί να γίνει φωτεινό παράδειγμα προς μίμηση από όποιον επιθυμεί να αποκαλείται άνθρωπος. Το αθάνατο έργο σου θα διατηρήσει τη μνήμη σου άσβεστη. Σεβασιότατε κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστώ. Είμαι εξαιρετικά συγκινημένος και φυσικά θα περιοριστώ σε ελάχιστα λόγια. Θα πω δύο λόγια κυρίως για την προσπάθεια την οποία έχω αναλάβει. Πριν από 40 περίπου χρόνια, σε μια επιστολή του ο πατέρας μου Νικηφόρος μου έγραφε ότι με τις οικονομίες αυτού του χρόνου σκέφτομαι να επιδιορθώσω, έλεγε τότε, το σπίτι της Πλούκητσας. Ποιος ξέρει, μπορεί κάποτε να είναι χρήσιμο σε ανθρώπους αποθυμένους από την εποχή τους, που πιστεύουν ακόμα τη σωτηρία και τη μακροημέρευση αυτού του κόσμου. Πίσω από αυτό το τρυφερό σαρκασμό του Νικηφόρου κρύβεται η απόλυτη ουτοπία. Η απόλυτη ποιητική ουτοπία, την οποία εγώ με τη βοήθεια των φίλων μου θέλησα να της δώσω ένα πρόσωπο. Δηλαδή σε έναν ουτόπο να δημιουργήσω ένα καινούριο τόπο, στον οποίο να μπορούν οι διανοούμενοι να βρίσκουν ένα χώρο περισυλλογής προκειμένου να εξυπηρετήσουν τη δική τους ουτοπία. Ο Νικηφόρος, παραφράζω κάποιους στίχους του γιατί δεν θυμάμαι καλά,
από στίχους. Έλεγε ότι θα ήθελα να ξέρω αν μετά από 50 ή 100 χρόνια να βγάλω το πρόσωπό μου από ένα παράθυρο και να δω αν χρησιμεύσε σε κάτι η παρουσία μου σε αυτό το. Κυρία Εμμανουέλα Ντενόρα, φίλη του ποιητή και φίλη δική μου, η οποία βοήθησε πάρα πολύ στην ολοκλήρωση της φάσης αυτού του έργου και την παρακαλώ να έρθει εδώ. Εξίσου βοήθησε και ο γιος της, ο Βάνια Καντώνη Ντενόρα, ο οποίος δυστυχώς παρότι θα ήθελε δεν μπορούσε να παραβρεθεί σήμερα ανάμεσά μας γιατί βρίσκεται στην Αγγλία όπου ολοκληρώνει τις σπουδές του.